Ένα μέρος θα πήγαινε σε ένα πανεπιστήμιο, παλαιότερα ήταν κέντρο πληροφορική, νομίζω, ναι. εκεί που γνώρισα το Σερμπάι, τον συνεργάτη μου στην, στην Σερμπάι Κότσογλου, σε συνεργασία με τον Σερμπάι Κότσογλου, ερευνητή, Τούρκο και υπό την υποπτία της κυρίας Κατερίνας Δαλακούρα, αναπληρώτριας καθηγήτριας στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Ε, τότε στο Τμήμα Φιλοσοφικών και Κοινωνικών Σπουδών, προχωρήσαμε στην ε, αναστήλωση και αναπαράσταση όλου του συγκροτήματος. Ε, και υπάρχει τρίγλωσο υπόμνημα που υποστηρίζει ακριβώς γιατί ε, το κάναμε έτσι, κάθε τι. Ε, με βάση φωτογραφίες, μαρτυρίες, μετρήσεις, χάρτες. Ε, ήταν μια... Ξέρετε, να σας διακόψω, ναι. αναφέροντας τώρα εσείς το όνομα ε, του κυρίου Σερμπάη, mm. ε, τον οποίο γνωρίσαμε και μάλιστα έχει μιλήσει και στην εκπομπή μας, ε, έρχεται στη μνήμη μου το ότι και αυτός τότε είχε αναφερθεί ε, στην εργασία που έγινε και ανέφερε το όνομά σας. Έτσι. Mm. Mm. Γιατί δουλέψαμε mm. για δύο χρόνια εντατικά και δεν μπορώ να, τον, να ξεχάσω τον Σερμπάη και τη συνεργασία, ήταν Μιλάμε εξαιρετική. Μιλάμε για μετρήσεις που έγιναν επί τόπου, επί Ο, ο, ο Σερμπάη, ε, παρ' δίνοντος χάρη, το, από το Ελένιο σώζεται μία γωνία του κτιρίου. Ο Σερμπάη είχε μετρήσει αυτά τα... πήγε, μέτρησε τα πάντα και τα έστελνε σε μένα, ε, τα, τα οποία τα έδινα σε ομάδα και ε, που ήξερε να, ε, να αναπαριστά ψηφιακά το κτίριο και εγώ μετά μετρούσα, ε, είχα μάθει να μετράω ε, το τα κτίρια και έτσι γινόταν η δουλειά και